Σήκω ο Αντώνης, ολοκλήρωσε ο Αντώνης. Τάσο, 1 λεπτό παρακαλώ, γιατί το έχουμε. Η μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων της περιφέρειας Ναι. εξετάζεται από την περιφέρεια όταν η κατηγορία είναι Α, όπως ήταν τότε. Όταν η κατηγορία είναι Β, δεν χρειάζεται μελέτη περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων, είναι επίπη Δ. Επίσης, ένα τελευταίο. Από τα 40 στρέμματα που έχει η εγκατάσταση, το μεγαλύτερο μέρος, σύμφωνα με το Γενικό Πολεοδομικό Σχέδιο της πόλης, είναι αγροτική έκταση. Αμυγής, συγγνώμη, με συγχωρείτε, αμυγής κατοικία. Έλα, Δημήτρη, τι θέλεις. Λέτε γεωργικής έκτασης εννοείται υψηλής. Κατοικίας, με συγχωρείτε. Όχι γεωργικής. Το 10. Δεν είναι υψηλής παραγωγικής. Κύριε, ήρεμα. Άρα δεν είναι υψηλής παραγωγικής ζώνη. Όχι, βέβαια. Υπάρχει αμυγής κατοικία. Έλα, ρε φίλε, το έχουμε. Κύριοι, παρακαλώ, έχουμε ολοκληρώσει όλοι. Θέλει κάποιος να απαντήσει. Πάμε σε ψήφιση. Δήμαρχε. Πρέπει να μιλήσει και ο Γιάννης ο Σιάτος. Δεν έχει. Κύριοι,